Μαλάκα τσέγγερ. Αν είναι μαλάκα εγγύης και αν λέτε εσείς, είναι ο μοναδικός που βγαίνει έγκαιρα. Βρόσι! Δεν σφυράει τίποτα ρε μαλάκα. Γέλος είναι μαζό, ξάνε πάλι σήμερα. Δεν σφυράει τίποτα. Οπα! Δεν καμεραμάν. Φάουλ. Μάτε να μην σου δώσα φάουλ. Πάσα στο Σταρλί. Ναι, δεύτερο. Καλός είναι. Ουφ. Άντε Μπουτσούνα. Άντε Άντε Μπουτσούνα που σου παίρνει μπουκάλια. Αρινό! Λόρι την απόκρουση πάρε! Λόρι πιο μπροστά την απόκρουση! Την απόκρουση σας πάρει! Μωρέ το κοπέλι μωρέ, μωρέ γαμωτάς. Αυτό με τον τσιμπίκο μια λάβο ήταν εκεί πίσω. Το έπειρες. Ο Μαρίνος καθαρίζει. Χωρίς μωρέ ήταν κάτι το σας. Ρεφερί. Σε ξύπνα. Εντάξει με όλα, εντάξει. Πάμε. Σημαία και το σκοϊζί αδωρείς. Εντόδε, ανοίξει τα μάτια του. Εδώ το λαγώ. Παίξτε! Μπράβο ρε Μανώλη, μπράβο ρε Μανώλη. Μπράβο άντρα μου, μπράβο παιχτάρα μου, μπράβο. Τώρα κάνει τα βγαίνεις! Σούπερ ρε μωρέ! Μπράβο ρε, έτσι μπράβο. Αυτό είναι. Μπράβο παιχτάρα μου, μπράβο ρε παιχτάρα. Μπράβο ρε μάρα. Μπάλα τώρα. Να παίξω Μανώλη τώρα! Μπράβο ρε Σιλαβέρ. Πάτε καλά ρε το Μαρίνο. Τάσο. Τάσο. Πώς δεν το έκαμε, έτσι το κάνει. Αυτό περιμένα εγώ να κάνω, σιτζίτα. Τάκ. Να σε πάει, λέει, να σε πάει. Σωστό. Μαραβίνας. Μοιράστε παίκτες. Πάμε καλά! Πάμε τρόμπτο. Πόσο δει ακόμα. Έρχεται την πόρα δυνατή. Ποιος είναι ο δυνατή? Το Σταύρο Μέρα. Άντε καλό. Χωρίς χέρια. Άσχε Σόνισον, άντε μου ξέρω. Μπράβο. Μην μιλάτε, δεν έχετε δει ακόμη τίποτα από το Μαρίνο. Δεν πειράζει.